One bullet. Βαγγέλη, το κλείσε. Ο ευρώ να με φτύσετε. APG. Τι είναι, δεν είναι... APG, ρε, τελικές. Όχι ΦΠΑ. Δεν είναι ΦΠΑ. Βλέπεις, δεν βλέπω. Τι γράφει πίσω. ΦΠΑ πάνω. Γκέκο μήπως γράφει. Ναι, Γκέκο. Γκέκο είναι. Πιο καλή την APG είναι. Ποιος δείχνει με Γκέκο. Δεν ξέρω. Πάρτε. Ωραία. Τι κάνει, καλή, Ναι. τραβάει. Μια χαρά να είναι φόρα. Γαμάει. Δεν το έχει πάρει αυτό. Ίσα με πάρει. Αγούρα βλέπω σπίτι το βράδυ. Θα έχει ένα οπλί. Ένα οπλί. «41-90, 81». Τον πάτησες, Νέλη, το έλεγε αυτό. 41-81.